κρούσε μεγάλους φίλους με τον ανεπανάληπτο Ζάκρης, όπου αυτή η εκδήλωση θα διεξαχθεί στην πλατεία του Δημαρχείου στις 8 η ώρα το βράδυ. Και οι εκδηλώσεις μας φέτος κορυφώνονται κατά τον εορτασμό του θαυματουργού και πολιούχου Αγίου Μύρωνα το διήμερο Τετάρτη 7 και 5 8 Αυγούστου με παραδοσιακά γλέντια, με το συγκρότημα του Μιχάλη Καλέργη και Γιάννη Ρομπογιαννάκη την Τετάρτη 7 Αυγούστου και την 5η 8 Αυγούστου με το συγκρότημα του Νίκου και Γιώργη Στρατάκη. Ακολούθως, θα θέλαμε ο Πολιτιστικός Σύλλογος να ευχαριστήσουμε όλους τους Αγιομυριανούς και ιδιαίτερα την Ενορία και το Τοπικό Συμβούλιο Αγίου Μύρωνα για την υποστήριξη και αμέριστη συμπαράσταση σε όλες τις ενέργειές μας. Οφείλουμε να ευχαριστήσουμε και όλα τα προηγούμενα διοικητικά συμβούλια του Πολιτιστικού Συλλόγου, τα οποία έθεσαν τα θεμέλια και τις απαραίτητες υποδομές, προκειμένου και εμείς με τη σειρά μας να προσθέσουμε ένα λιθαράκι σε αυτό που λέγεται πολιτισμός και παράδοση. Μόνο ποιόνα είμαι τιμών κατά τη συνεπίκεια, η αποστήσεις το έλεος σου αφημών, αλλά τες αυτόν και εσύ εν ειρήνη κυβέρνησο τη ζωή ημών. Νίκαια εις αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Θεοτό και παρθένε των χειρόνιμων τα έργα κατεύθυνον και συγχώρηση των δεσμάτων ημών έτησε εν το ψάγιν ημών των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Έχοντας την ευχαρίστηση να υπηρετώ τον Πολιτιστικό Σύλλογο με χρέη γραμματέα και το Αθλητικό Σωματείο με χρέη ταμεία, μου δίνει τη ευκαιρία να παρουσιάσω αυτή την αναδρομή, τελειώνοντας μία έρευνα και μελέτη παράλληλα πάνω στην ιστορία του Σωματείου. Συγχωρέστε με αν παραλείψω ανθρώπους ή γεγονότα που δεν πρόλαβα να συλλέξω. Ράφκος λοιπόν. Ένα τοπικό σωματείο που, όπως θα καταλάβετε όλα αυτά τα χρόνια, παίζει ένα διαχρονικό, περήφανο ρόλο στις τοπικές κατηγορίες του νομού. Έτος ορόσημο για την ίδρυση του Ράφκου το 1954. Η ιδέα της ίδρυσης ενός αθλητικού σωματείου συζητιόταν στο Αγιομυριανό νεαρό κοινό του ποδοσφαίρου και κάνοντας την πράξη ξεκίνησε την πορεία του το αθλητικό σωματείο του Αγίου Μύρωνα. Νονός της ομάδας, ο Γιώργος ο Αποστολάκης, που θα προτείνει την ονομασία του σωματείου σε Ράφκος, τιμώντας έτσι την ιστορία αλλά και το χιλιακουσμένο όνομα της αρχαίας κομοπόλεως μας. Με την ονομασία Ράφκος, σήμα κατά τεθέν για την ομάδα θα γίνει το αρχαίο νόμισμα της Ράφκου με τον Ποσειδώνα Έφυπο. Συγκροτείται το πρώτο συμβούλιο του σωματείου με τα ιδρυτικά μέλη του και τον αείμιστο Βασιλογαμβράκη Γιώργο, πρώτο πρόεδρο στην ιστορία του Ράφκου. Η ομάδα δηλώνεται στην έψη Ηρακλείου με κυτρινόμαυρα χρώματα, όπου γίνεται το 11ο μέλος της, γεγονός που δηλώνει από μόνο του την παλαιότητα του σωματείου. Τιμής άνεκεν στο Μαγκουσάκι Γεώργιο για την πολυετή προσφορά του στο Αθλητικό Σωματείο Ράφκος, Πολιτιστικός Σύλλογος Αγίου Μύρωνα, Ράφκια 28 Εβδόμου 2013. Πρόεδρε, συγχαρητήρια. Λοιπόν, ξέχασε ο ταμείας του Ράφκου, ο κύριος Χανιωτάκης Φανούρης, να πει για τα πεπραγμένα που έχω κάνει στο Ράφκο. Ξέχασε κάτι άλλο, ότι το 1992 δημιούργησα και μια άλλη ομάδα, λέγεται Μαλευζιακός, και η οποία έλαβε μέρος 2 χρόνια στο πρωτάθλημα, όμως δεν μπορούσαμε να τη συντηρήσουμε 2 ομάδες και έτσι σταμάτησε. Υπάρχει όμως αυτή, το καταστατικό της, το έτος ίδρυσης κλπ. Και είναι ανήκει αυτή στο χωριό μας. Τώρα όσον αφορά το Ράφκο, υπάρχει
Από τη μεριά τη δική μου υπήρξε μια πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια να την οδηγά όλα αυτά τα χρόνια. Βοήθησε το χωριό. Κρασί δεν γίνει, λέ, παιδιά, κρασί. Δεν γίνει, λέ, παιδιά, κρασί, να πιεις να κάνεις κέφι. Έπα να βγεις να κάνεις κέφι. Μάνε ψωμί από μικρό είναι ψωμί από μικρό. Είναι ψωμί από μικρό, τον άντρα τον εφρεύει. Κι αν είσαι για καλές καρδιές, η ζωτηγή σε μπαίνω. Όπα στη ζωτηγή σε μπαίνω.
Διαλέτω συνετίζει όμορφα μάτια τάκι. Άιντε σαν μάνα όμορφα μάτια τάκι.